Ελάτε να πετάξουμε πάνω από τη μικρή πρωτεύουσα της Σλοβενίας, τη Λουμπλιάνα, την Ελβετία της Κεντρικής Ευρώπης. Η Λουμπλιάνα είναι ένας πανέμορφος εναλλακτικός προορισμός για όσους αναζητούν λίγη από την ηρεμία, το πράσινο, την αρχιτεκτονική και την ιστορία της Κεντρικής Ευρώπης. Χτισμένη γύρω από τις καταπράσινες όχθες του ποταμού Λουμπλιάνιτσα και φόντο τις Ιουλιανές Άλπεις. Η περιοχή κατοικείται από τα προϊστορικά χρόνια. Οι παλαιότεροι γνωστοί οικισμοί χρονολογούνται από την εποχή του Χαλκού. Το 15 μετά Χριστό ιδρύθηκε ο ρωμαϊκός οικισμός Ήμωνα, ο οποίος καταστράφηκε το 452 μετά Χριστό από τους Ούνους με αρχηγό τον Αττήλα. Best to give me your loyalty. Best to give me your loyalty. 'Cause I'm taking the world, you'll see. 'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.